Αυτά είναι τα νέα του gaming, τα εβδομαδιαία. Και αρχικά έχουμε το Grand Theft Auto 5 που έχει βγει από τη Rockstar Games τον Σεπτέμβριο του 2013 για τις κονσόλες PlayStation 3 και Xbox 360 και τον Νοέμβριο του φετινού χρόνου για τις κονσόλες PlayStation 4 και Xbox One, και αναμένεται στις 27 Ιανουαρίου του 2005 για τα Windows. Μετά έχουμε το Mortal Kombat X που αναμένεται στις 14 Απριλίου του 2015 για Microsoft Windows, PlayStation 4 και Xbox One, και από κάποιον άλλον σχεδιαστή αναμένεται να σχεδιαστεί για PlayStation 3 και Xbox 360. Μετά έχουμε το Total War Attila που είναι η συνέχεια της σειράς Total War και το ένατο παιχνίδι αυτής, που αναμένεται στις αγορές το 2015 μόνο για Microsoft Windows, όπως είναι και τα υπόλοιπα παιχνίδια της σειράς. Και τέλος το Battlefield Hardline που είναι η συνέχεια της σειράς Battlefield, των First Person Shooter Games, από την EA, και αναμένεται στις 17 Μαρτίου του 2015 για PlayStation 4 και Microsoft Windows. Και έχουμε και την beta έκδοσή του που θα βγει ένα μήνα νωρίτερα. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το εβδομαδιαία νέα του gaming.